Έχει φάει ο ήλιος από εσά. Πάμε και εκεί. Έχει και εγώ εσά. Ναι, αγάπη μου. Πόγκο μεγάλο χρόνο, μην σου το πάρει. Δεν τα είδες, αγάπη μου. Για ρίξε λίγο. Για ρίξε λίγο ψωμάκι ακόμα. Εδώ πέρα θα μας φάνε τα μελανούρια. Τα είδες, για ρίξε. Όλο το ρίξες. Ναι, αγάπη μου. Φύγω. Το μπαμπά μου δεν έχει γίνει κουρκούτι, Ουζούνι. Τώρα λίγο. Και την τυρόπιτα την τρώνε. Αγάπη μου, τι θες να δαγκώσεις εσύ. Δάγκωσες από ένα τυρόπιτα.